Καλησπέρα σας. Στο παρακάτω βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να αιτηθούμε μέσω της πύλης της ΑΔΕ για έκδοση και απόδοση κλειδάριθμο και αφημί. Αυτές οι δύο επιλογές για κάποιο φυσικό πρόσωπο το οποίο δεν έχει αφημί, σε μία αίτηση γίνονται και τα δύο. Οπότε με την έκδοση του αφημί αποστέλλονται και ο κλειδάριθμος στο αντίστοιχο email που θα δοθεί. Λοιπόν, κάνουμε είσοδο στην εφαρμογή. Βέβαια διαβάζουμε προσεκτικά όλα αυτά που θα μας ζητηθούν. Θα μας ζητήσουν τα ατομικά στοιχεία της ταυτότητας, τη διεύθυνση του email μας, το τηλέφωνο, τον αριθμό της ταυτότητας ή του διαβατηρίου και τον κωδικό της ηλεκτρονικής ψηφιακής αίτησης που θα μας δοθεί. Λοιπόν, My ADE Live. Είσοδος στην εφαρμογή. Εδώ επιλέγουμε το πώς θα αιτηθούμε. Ενεργό για τον εαυτό μου, εφόσον κάνουμε για εμάς την αίτηση και εφόσον είμαστε ενήλικες φυσικά, άνω των 18 ετών, να τα έχουμε κλείσει τα 18, έτσι, να έχει περάσει δηλαδή η ημερομηνία γενεθλίων μας και ας είναι το ίδιο έτος. Το ενεργός νόμιμος εκπρόσωπος είναι όταν είμαστε κληρονόμοι, όταν είμαστε ασκών γονική μέριμνα, δηλαδή αν θέλουμε να αιτηθούμε για τα παιδιά μας. Οπότε θα πάμε στο ενεργός νόμιμος εκπρόσωπος. Συνήθως είναι οι γονείς για τα παιδιά τους, τα οποία παιδιά είναι ανήλικα φυσικά, σημαίνει ότι δεν έχουν κλείσει τα 18 έτη τους. Και εδώ πέρα από το ενεργός νόμιμος εκπρόσωπος θα μπει ένας από τους δύο γονείς, ή η μητέρα ή ο πατέρας. Και στα διαζευγμένα ζευγάρια αυτός που έχει την επιμέλεια. Το ενεργός εξουσιοδοτούμενος εκπρόσωπος είναι για άτομα τα οποία είναι ενήλικα, αλλά έχουν εξουσιοδοτήσει κάποιον τρίτο ώστε να μπει να τους κάνει την αίτηση για να αποσταλεί στον εκπροσωπούμενο το αφημί και ο κλειδάριθμος. Αυτό γίνεται συνήθως αυτούς που δεν θέλουν να αποφύγουν την πρώτη αίτηση που είναι ενεργό για τον εαυτό μου και δεν θέλουν να κάνουν επιστοποίηση με βιντεοκλήση. Οπότε σε αυτή την περίπτωση επιλέγουν το ενεργό εξουσιοδοτούμενος εκπρόσωπος, δηλαδή επιλέγουν κάποιο τρίτο. Πάμε να δείξουμε πώς θα κάνουμε ενεργοποίηση για τον εαυτό μας. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Ξεκινάμε με τα στοιχεία, επιλέγουμε και συμπληρώνουμε. Πατάμε πάντα επόμενο. Στοιχεία ταυτοποίησης, βάζουμε εννοείται τα στοιχεία της ταυτότητάς μας ή του διαβατηρίου μας. Αν είμαστε αλλοδαποί βάζουμε και τις άδειες παραμονής μας. Στοιχεία επικοινωνίας, εδώ θα μας ζητηθεί στο email να κάνουμε και επιβεβαίωση, οπότε στο email που θα δοθεί θα έρθει και κωδικός, εδώ πέρα. Μετά γενικές πληροφορίες, βάζουμε την οικογενειακή μας κατάσταση, εάν είμαστε υπό δικαστική συμπαράσταση, συνήθως εδώ πατάμε όχι. Αυτή η επιλογή συνήθως είναι για αυτά άτομα αμαία που έχει οριστεί κάποιος συμπαραστάτης, γονέας ή κηδεμόνας. Υπηκότητα. Εδώ πέρα θα πατήσουμε αυτό για να επισυνάψουμε όλα τα δικαιολογητικά μας. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι σίγουρα το έντυπο ΔΕΛΤΑ210 της ΑΔΕ, το οποίο πρέπει να είναι συμπληρωμένο, αντίγραφο της ταυτότητάς μας και συνήθως και ένα πιστοποιητικό γέννησης, νομίζω είναι ό,τι πρέπει, ή οικογενειακής κατάστασης. Αυτά όταν κάνουμε την αίτηση για τον εαυτό μας. Όταν θέλουμε να κάνουμε την αίτηση σαν γονείς για τα παιδιά μας, θα πρέπει να προσκομίσουμε ταυτότητες των γονέων, πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης, ταυτότητα του παιδιού. Θα πρέπει να προσκομίσουμε εάν σε περίπτωση που είμαστε διαζευγμένοι την επιμέλεια του ενός γονέα, ώστε να μπει ασκών γονική μέριμνα μόνο ο ένας, δεν είναι απαραίτητο δηλαδή να μπουν και οι δύο, ενώ όταν δεν υπάρχει διαζευκτήριο αναγκαστικά μπαίνουν και οι δύο γονείς. Σε περίπτωση που έχουμε εξουσιοδοτήσει έναν τρίτο για να μας κάνει την αίτηση, θα πρέπει να
επισυνάψουμε και τα στοιχεία αυτών που έχουμε εξουσιοδοτήσει, που έχει μπει δηλαδή με τους κωδικούς του για να μας αιτηθεί για την απόδοση του αφημί και του κλειδάριθμου. Οπότε εκεί θα χρειαστεί την εξουσιοδότηση υπογεγραμμένη από τα ΚΕΠ από τον ΚΟΒ. Θα πρέπει να βάλει την ταυτότητά του, εφόσον είναι Έλληνας πολίτης ή αλλοδαπός, το διαβατήριο, την άδεια παραμονής, καθώς και τα δικά μας προσωπικά στοιχεία που αναφέραμε και πιο πριν. Αυτά σε γενικές γραμμές. Εννοείται εδώ πέρα πατάμε απόδοση και κλειδάριθμο, επιλέγουμε το όνομα χρήστη που θέλουμε να καταχωρήσουμε, τον κωδικό επιβεβαίωσης, ότι συμφωνούμε με τους όρους που και όλα αυτά που αναγράφονται. Αυτά. Και κάνουμε υποβολή εφόσον έχουμε επισυνάψει εδώ φυσικά όλα τα δικαιολογητικά. Μετά θα μας δοθεί ο αριθμός αίτησης. Σε περίπτωση που έχουμε επικοινωνήσει με την ΑΔΕ και έχουμε κάνει κάποιο λάθος στην αίτηση, μπορούμε να κάνουμε ανάκτηση αίτησης. Οπότε πατάμε, μπαίνοντας με τον ίδιο τρόπο, κάνουμε την ανάκτηση και βάζουμε τον αριθμό της αίτησης που θα μας έχει αποσταλεί και στο email μας. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει κάποιο λάθος και η ΑΔΕ εγκρίνει το αίτημά μας, οπότε θα μας ενημερώνει μέσω email για κάθε εξέλιξη. Αυτά σε πρώτη φάση. Ελπίζω να σας βοήθησε το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα επανέλθουμε με επόμενα βίντεο που θα αφορούν άλλες αιτήσεις. Καλή συνέχεια.